εφαρμογές της ρομποτικής είναι πάρα πολλές και με μεγάλη χρησιμότητα. Και επειδή το ενδιαφέρον μας να ασχοληθούμε με εφαρμογές ρομποτικής, αυτοματισμών και τεχνολογίας ήταν μεγάλο, σκεφτήκαμε να ασχοληθούμε κατά την τρέχουσα σχολική χρονιά με τη ρομποτική. Μετά από συζήτηση με τον καθηγητή μας, αποφασίσαμε να υλοποιήσουμε ένα project ρομποτικής που θα μπορούσε να συνδυάσει τη διασκέδαση με τη ρομποτική. Αυτό που κάναμε ήταν να κατασκευάσουμε ένα ρομποτικό όχημα, το οποίο μπορεί να κινείται μόνο του μέσα στους δρόμους μιας πόλης μακέτας για την ανίχνευση χωροταξικών δομών μετά από μια φυσική καταστροφή και να μπορεί να βρίσκει επιζώντες. Πριν παρουσιάσουμε αναλυτικά την εργασία μας, θα σας πούμε λίγα λόγια για τα ρομπότ. Ως ρομπότ χαρακτηρίζεται οποιαδήποτε μηχανική συσκευή που μπορεί να εκτελέσει εργασίες τις οποίες κάνει ο άνθρωπος και ελέγχεται από αυτό. Τα ρομπότ μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να κάνουν εργασίες οι οποίες είναι δύσκολες και επικίνδυνες ή για να εκτελέσουν εργασίες γρηγορότερα ή φθηνότερα από ότι ο άνθρωπος. Τα είδη ρομπότ που υπάρχουν σήμερα είναι βιομηχανικά ρομπότ, έχουν τη μορφή ενός ανθρώπινου βραχίωνα με αρθρώσεις, κινητά ή κινούμενα ρομπότ, αποτελούνται από όχημα με ρόδες εφοδιασμένο με αισθητήρες όρασης, υπερήχων, απόστασης και άλλα, ιατρικά ρομπότ τα οποία χρησιμοποιούνται στον κλάδο της ιατρικής, τηλερομπότ τα οποία μπορεί να ελέγχει ο άνθρωπος με τηλεχειρισμό, κοινωνικά ρομπότ τα οποία επικοινωνούν και αλληλεπιδρούν με τον άνθρωπο. Θα σας παρουσιάσουμε τον τρόπο με τον οποίο εργαστήκαμε. Η εργασία μας ξεκίνησε με τη συναρμολόγηση του ρομπότ. Εργαστήκαμε σε ομάδες των 3 ατόμων και ακολουθώντας τις οδηγίες του εκπαιδευτικού πακέτου LEGO Systems Education, η κάθε ομάδα έφτιαξε ένα μέρος του ρομπότ. Στη συνέχεια, συνδυάσαμε τα κομμάτια των ομάδων με αποτέλεσμα το ρομπότ να πάρει τη μορφή ενός επιστριοφόρου οχήματος, όπως φαίνεται στη διαφάνεια. Πάνω σε αυτό τοποθετήσαμε έναν αισθητήρα αφής που το χρησιμοποιήσαμε ως κουμπί εκκίνησης του ρομπότ, έναν αισθητήρα υπέρυθρο για την ανίκευση αντικειμένου σε συγκεκριμένη απόσταση, έναν αισθητήρα χρώματος για να εντοπίζει ένα χρωματιστό αντικείμενο και ένα κινητό τηλέφωνο που το χρησιμοποιήσαμε ως κάμερα για να μεταδίδει εικόνες από τη χώρα που κινείται. Στη δεύτερη φάση χωριστήκαμε σε 2 ομάδες και ασχοληθήκαμε με την κατασκευή μιας μακέτας με μορφή μιας μικρής πόλης για να τη χρησιμοποιήσουμε στις δοκιμές μας. Πήραμε χαρτί, ξύλα, κόρες και διάφορα εργαλεία από την αίθουσα τεχνολογίας και με μεγάλη υπομονή και προσπάθεια μπορέσαμε να φτιάξουμε σπίτια, εργοστάσια, πολυκατοικίες γέφυρες και υπόγειες διαβάσεις. Το επόμενο βήμα είναι ο προγραμματισμός του ρομπότ. Ήταν η πιο δύσκολη φάση της εργασίας μας, καθώς δεν είχαμε γνώση από προγραμματισμό και έπρεπε να το χτίσουμε. Ο προγραμματισμός έγινε με τη γραφική γλώσσα προγραμματισμού EV3G φτιαγμένη από τη LEGO. Η γλώσσα αυτή διαθέτει γραφικά στοιχεία που το κάθε ένα αντιστοιχεί σε μία ενέργεια, παραδείγματος χάρη για την κίνηση, για τους αισθητήρες κτλ. Χωριστήκαμε σε ομάδες και με τις υποδείξεις και τις συμβουλές του καθηγητή μας φτιάξαμε απλά προγράμματα κίνησης του οχήματος ρομπότ, μπροστά και πίσω, στροφή δεξιά και αριστερά και στη συνέχεια το τελικό πρόγραμμα. Σκοπός του τελικού προγράμματος είναι να κατευθύνει το ρομπότ όχημα να κινείται αυτόνομα στους δρόμους της πόλης μακέτας, κάνοντας έλεγχο χωροταξικών δομών, δηλαδή των κτηρίων και των κατασκευών της πόλης μας. Επίσης, να δίνει τη δυνατότητα στο ρομπότ να ανιχνεύει και να προσπερνά εμπόδια και να εντοπίζει επιζώντες. Ο εντοπισμός τους γίνεται σημαδεύοντάς τους με ένα συγκεκριμένο χρώμα, παραδείγματος χάρη το κόκκινο. Ταυτόχρονα, καθώς το επιστριοφόρο όχημα κινείται, στέλνει συνεχώς εικόνες σε πραγματικό χώρο, σε έναν υπολογιστή στον οποίο υπάρχει ο χειριστής. Η τελική μορφή του προγράμματος φαίνεται στην εικόνα. Το επόμενο βήμα είναι η δοκιμή. Μεταφέραμε το καλώδιο, το πρόγραμμα στο ρομπότ όχημα. Σε κάθε δοκιμή εντοπίσαμε όλα τα λογικά λάθη του προγράμματος και βρήκαμε διορθώσεις και λύσεις μέχρι να φτάσουμε στη σωστή Στη διαφάνεια αυτή βλέπετε την αρχή λειτουργίας του οχήματός μας. Η έναρξη της κίνησης του ρομπότ γίνεται πατώντας τον αισθητήρα αφής. Το ρομπότ κινείται και ταυτόχρονα αναμεταδίδει εικόνες από την κάμερα του κινητού τηλεφώνου.
Μόλις ο αισθητήρας υπερήχων ανιχνεύει το εμπόδιο, δίνει εντολή να σταματήσει το ρομπότ και στη συνέχεια να στρίψει για να βρει νέα διαδρομή να κινηθεί. Το ρομπότ έχει την ιδιότητα αυτό να το επαναλαμβάνει συνεχώς μέχρι ο αισθητήρας χρώματος να εντοπίσει έναν επιζών και να σταματήσει. Τότε αρχίζει να ηχεί μια σιρήνα που υποδεικνύει ότι εντοπίστηκε αυτό που έψαχνε το ρομπότ. Τώρα θα παρακολουθήσουμε ένα βίντεο που είναι κομμάτι από την εργασία μας. Το ρομπότ ξεκινάει, περνάει κάτω από το τούνελ και μόλις εντοπίσει το εμπόδιο, στρίβει δεξιά και βρίσκει νέα διαδρομή για να κινηθεί. Κινείται στους δρόμους της πόλης και μόλις βρει πάλι εμπόδιο, στρίβει δεξιά. Αυτό έχει την ιδιότητα να το επαναλαμβάνει συνέχεια. Εδώ πέρα ανεβαίνει πάνω από τη γέφυρα. Καθώς έχει επίστριες, είναι εύκολη η ανάβαση στη γέφυρα. Σε αυτό το σημείο εντοπίζει ένα κόκκινο αντικείμενο που είναι ο επιζών και σταματάει. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας και μπορείτε να μας παρακολουθήσετε στη Ρόμπολα.